Βρισκόμαστε στο Ηράκλειο, εδώ μπροστά στο προαύλιο του Αγίου Τίτου και συναντήσαμε έναν πολύ σημαντικό για μένα άνθρωπο, τον Βαγγέλη, τον Μαλεφιτσάκη. Γεια σου Βαγγέλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες σήμερα. Να πούμε ότι ο Βαγγέλης και εγώ έχουμε μια ιδιαίτερη και ενδιαφέρουσα σύνδεση. Ο παππούς μου και ο πατέρας σου ήταν ουσιαστικά συγκρατούμενοι σε στρατόπεδα συγκέντρωσης της Αλβανίας. Σωστά. Ναι. Μιλάμε για ποια χρόνια τώρα? Αυτοί πρέπει να πιαστήκαν εχμάλωτοι το 1948 περίπου και μείνανε εχμάλωτοι μέχρι το 1957. 48 με 57, δηλαδή μιλάμε για περίπου 9 χρόνια. 9 χρόνια. Η περισσότερη θητεία τους από το 47. Ναι. Παραμείνανε αγνοούμενοι για 7 χρόνια σίγουρα. Δηλαδή για 7 χρόνια οι άνθρωποι δικοί τους είχαν ότι είχαν χαθεί, ότι είχαν πεθάνει. Ναι. Δεν είχαν νέα τους, γιατί δεν μπορούν να στείλουν γράμμα από τον στρατόπεδα συγκεντρώσεως από την Αλβανία. Ναι. Και ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα. Και εμένα οι δικοί μου είπαν ότι ουσιαστικά θεωρούσαν ότι ο παππούς μου ήταν νεκρός. Φαντάζομαι το ίδιο συνέβη Το με τον ίδιο, πατέρα τα σου. μνημόσυνα, όλα Είχαν αυτά. μνημόσυνα λοιπόν ετησίως, θεωρώντας ότι δεν θα τους ξαναδούν ποτέ. Και αυτό για ποιο λόγο ουσιαστικά έγινε? Ήτανε ότι υπήρξε... Ήταν Κωνσταντίνε ένας πόλεμος δυστυχώς της ντροπής. Δηλαδή πολεμούσαν Έλληνες τους Έλληνες. Ναι. Αδέρφια τα αδέρφια, έτσι. Ναι. Εκεί τώρα ήταν άτυχοι οι δικοί μας, γιατί βρεθήκανε σε στρατόπεδα συγκέντρωσης στην Αλβανία. Που Στην Αλβανία. Ήταν πολύ σκληρό. Ναι. Πώς βρέθηκαν σε αυτά τα στρατόπεδα? Όταν ρίξαν τις βόμβες να πάλουν οι Αμερικάνοι, προκειμένου να καταστήλουν τους αντάρτες, τους κομμουνιστές δηλαδή, τότε υποχωρήσανε. Πήραν λοιπόν τους εχμαλώτους που είχαν μαζί τους. Ναι. Και υποχωρήσανε άλλοι στη Ιουγκοσλαβία, άλλοι στην Ρουμανία, άλλοι στη Ρωσία, άλλοι στην Αλβανία. Ναι. Ουσιαστικά αυτό που έγινε είναι ότι φύγανε από τον ελλαδικό χώρο, τους μετέφεραν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης που βρισκόντουσαν εντός Αλβανίας με το καθεστώς του Χότζα εκείνη την εποχή. Ναι. Και υπέστησαν φρικτά βασανιστήρια, για τα οποία ο παππούς μου έχει γράψει ένα βιβλίο που μαρτυρεί. Πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Το οποίο μαρτυρεί ουσιαστικά τις φρικτές αυτές καταστάσεις που ζήσαν αυτοί οι άνθρωποι, που τους χτυπούσαν καθημερινώς, τους βασάνιζαν. Ιδίως ο παππούς μου, ο οποίος ήταν ανθίπολοχαγός πεζικού, επειδή ήταν ουσιαστικά αξιωματικός, ήθελαν να σπάσουν το ηθικό. Ναι. Ενώ ο πατέρας σου τι ήταν, απλός στρατιώτης? Ναι. Και αυτό που έγινε ήταν ότι τους πιέσανε πολύ. Αυτό που απαιτούσαν ήταν να δηλώσεις ότι ασπάζεσαι ουσιαστικά το δόγμα τους, Το κομμουνισμό τότε, και δεν τους αφήναν να φύγουν από εκεί, ήταν εχμάλωτοι, μέχρι που τελικά, μετά από τόσα χρόνια, τι έγινε? Γύρισαν, φτιάξαν οικογένειες. Ναι, αλλά δεν γύρισαν από μόνοι τους, ξαφνικά. Όχι βέβαια. Πώς γύρισαν? Ο Ερυθρός Σταυρός Μεσολάβησε το τελευταίο χρόνο που ήταν εκεί, μεσολάβησε ο Ερυθρός Σταυρός, έγινε μια ανταλλαγή ενδεχομένως εχμαλώτων. Ναι, τους δώσανε εντόπισε ξανά ρούχα. Ουσιαστικά ο Ερυθρός Σταυρός Δεν είχαν τώρα να φορέσουν. τους εντόπισε εκεί. Εντόπισε ότι υπάρχουν εχμάλωτοι από τον εμφύλιο τον ελληνικό ακόμη σε στρατόπεδα συγκέντρωσης στην Αλβανία και λέει: γιατί βρίσκονται εδώ αυτοί οι άνθρωποι? Οπότε διαμεσολάβησαν για να επιστρέψουν στην Ελλάδα. Μιλάμε για πόσους ανθρώπους περίπου? Περίπου 250 νομίζω ήταν στην πρώτη φορά που ήρθανε. Που ήρθε και ο παππούς σου, ήρθε και ο πατέρας μου. Εμένα ο παππούς μου στο βιβλίο που έγραψε έχει και μία λίστα από τους ανθρώπους που βρέθηκαν κρατούμενοι σε αυτά τα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έβγαλε μία ομιλία όταν επέστρεψαν, επαναπατρίστηκαν. Έχουμε αυτή την ομιλία του παππού μου, πολύ συγκινητική, και ήταν πραγματικά πολύ χαρούμενοι που πιστεύαν ότι δεν θα επιστρέψουν ποτέ, έτσι δεν είναι? Είχαν ήδη αυτοί οι άνθρωποι. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Εγώ βλέπω πολλούς ανθρώπους μεγάλους σε ηλικία που μου λένε την επιστροφή του πατέρα μου στο χωριό, έτσι. Ήταν πάρα πολύ σημαντική στιγμή αυτή. Ναι. Αλλά αυτό που μας διδάσκει τελικά αυτή η ιστορία, νομίζω, είναι πολύ σημαντικό να το πούμε, είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι περάσανε τα πάνδυνα, αλλά ποτέ δεν το έβαλαν κάτω, δεν εγκατέλειψαν, συνέχισαν να παλεύουν για τη ζωή, και όταν επέστρεψαν, τουλάχιστον μπορώ να δηλώσω για τον παππού μου, ήταν με το χαμόγελο, ήταν έξω καρδιά, δεν μου έδειξε ποτέ ότι είχε περάσει τέτοιες απίστευτες, φρικτές περιπέτειες στο παρελθόν, και έκανε μια οικογένεια, ήταν πετυχημένος επαγγελματικά, έζησε πάρα πολλά χρόνια μετά. Εγώ δεν γνώριζα αυτή την ιστορία επειδή απεβίωσε ο παππούς μου όταν ήμουν νέος, μικρό παιδί, και την έμαθα μέσω του βιβλίου που είχε γράψει όταν ήμουν 16 χρονών περίπου.
Και μάλιστα από εκεί υπήρξε μια σύνδεση, γιατί ο παππούς μου στο βιβλίο του ανέφερε τον πατέρα σου. Ναι, και παλαιότερα του είχε ζητήσει ο πατέρας μου, συγκεκριμένα το 1983, και από εκεί το γνώριζα και εγώ, του είχε ζητήσει τη βοήθειά του. Δηλαδή είχε βρει τη διεύθυνσή του, τον είχε πάρει τηλέφωνο και του είχε ζητήσει τη βοήθειά του για μια κατηγορία που του είχαν απαγγείλει ότι έκανε διακοπές στην Αλβανία. Φανταστείτε ότι οι άνθρωποι αυτοί μετά από 9 χρόνια βασανιστήριων κατηγορήθηκαν από ανθρώπους στην Ελλάδα όταν επέστρεψαν ως άνθρωποι οι οποίοι στήριζαν, ήταν φίλοι του καθεστώτος στην Αλβανία. Αυτό πραγματικά είναι τραγικό. Χαίρομαι πολύ που ο παππούς μου μπόρεσε να εξυπηρετήσει τον πατέρα σου στην προκειμένη συγκυρία και χαίρομαι πάρα πολύ που βρεθήκαμε σήμερα να κάνουμε αυτή την συνάντηση. Εγώ χαίρομαι, Κωνσταντίνε. Άρα μας διδάσκει αυτή η ιστορία, το πιο βασικό που κρατάω εγώ από όλα αυτά που είπατε σήμερα, είναι ότι δύο άνθρωποι ήταν μέσα στο χαμόγελο και δεν έδειχναν τίποτα από όλα αυτά που πέρασαν. Συνέχισαν να ευχαριστούνται τη ζωή τους. Και όχι μόνο δύο άνθρωποι, μιλάμε για 200 μάλλον με 250 άτομα τα οποία επαναπατρίστηκαν τότε, οι οποίοι δεν το βάλανε κάτω. Και βλέπουμε ότι κάνανε όλοι καλές οικογένειες. Οι δυσκολίες της εποχής εκείνης να μας γίνουν λίγο μάθημα, γιατί βλέπουμε τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά πέρασαν τα πάνδυνα και κατάφεραν τόσα πολλά και εμείς καμιά φορά τη σήμερα ημέρα ξεχνάμε ουσιαστικά όλα τα αγαθά που έχουμε, ξεκινώντας από την ελευθερία μας και το κοιτάμε λίγο διαφορετικά το πράγμα. Εγώ νομίζω είναι σημαντικό να βλέπουμε λίγο πιο στρατηγικά τα πράγματα, να μην το βάζουμε κάτω, να θυμόμαστε ότι αυτά που έχουμε σήμερα είναι χάρη στις θυσίες των προηγούμενων και να κάνουμε και εμείς τις δικές μας θυσίες για τους επόμενους. Λοιπόν, χαρήκαμε πάρα πολύ, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ χάρηκα, Κωνσταντίνε. Χαρήκαμε και διατηρούμε και σύνδεση διαδικτυακά. Σίγουρα, ναι.